Ο Νίκος Αστρινίδης γεννήθηκε το 1921 σε μια περιοχή που εκείνη την περίοδο ανήκε στη Ρουμανία. Σήμερα ανήκει στην Ουκρανία και φυσικά, όπως προαναφέρθηκε, έχει και διαφορετικό όνομα. Κάποιες φορές αναρωτιέμαι αν θα πρέπει να τον χαρακτηρίζουμε ως Έλληνα συνθέτη. Αν με το χαρακτηρισμό Έλληνας εννοούμε και τους Έλληνες της Διασποράς, ναι. Αν εννοούμε ένα συνθέτη που γεννήθηκε, διαμόρφωσε την προσωπικότητά του και έδρασε μόνο στην Ελλάδα, ίσως θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε Έλληνας της Διασποράς. Και όπως επίσης αναφέρθηκε, η μητέρα του ήταν Ρουμανο-Ρωσίδα. Σας δείχνω αυτό τον χάρτη για να δείτε λίγο πολύ ότι η ζωή του Αστρινίδη υπήρξε μια Οδύσσια. Μάλιστα η πόλη της Οδύσσους έπαιξε κάποιο ρόλο. Ο Αστρινίδης γεννήθηκε εδώ στην περιοχή, στην πόλη Άκερμαν. Πέρασε μια σχετικά ευτυχισμένη παιδική και εφηβική ζωή. Ξεκίνησε φυσικά τις σπουδές του, διέπρεψε ως μουσικός στην τοπική πόλη του Άκερμαν και σε ηλικία 18 ετών πήγε στο Βουκουρέστι, όπου άρχισε σπουδές. Αλλά η οικογένειά του αντιμετώπισε την καταστροφή στην έναρξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, όταν τα σοβιετικά στρατεύματα εισέβαλαν στην Βεσαραβία, η περιοχή όπου είχε γεννηθεί, και την απέκοψαν από την Ρουμανία. Η οικογένεια διαμελήθηκε με την έννοια ότι τα δύο αδέλφια από τα τρία της οικογένειας αποκλείστηκαν στο Βουκουρέστι, ενώ ο Αστρινίδης είχε επιστρέψει για διακοπές στην γενέτειρά του, που ήταν πια υπό σοβιετική κατοχή. Μετά από πολλές περιπέτειες, τους επέτρεψαν να πάνε στην Οδυσσό και από εκεί να επιστρέψουν στην Ελλάδα, γιατί ο πατέρας του είχε ελληνικό διαβατήριο, ήταν Έλληνες πολίτες. Δυστυχώς η Ελλάδα είχε ήδη καταληφθεί από τους Γερμανούς το 1941 και από την Κωνσταντινούπολη αναγκάστηκαν και κατέφυγαν μέσω Κύπρου στην Παλαιστίνη. Μιλάμε τώρα για ένα παιδί 19 ετών. Η οικογένεια είναι κατεστραμμένη, τα δύο παιδιά αποκλεισμένα στην Ρουμανία και ο Αστρινίδης αναγκάστηκε κατατάσσεται ως εθελοντής στην Ελληνική Βασιλική Αεροπορία, όπου μεταξύ άλλων υπηρέτησε για 2 χρόνια στην έρημο της Λιβύης και κατόπιν ολοκλήρωσε τη θητεία του στο Κάιρο, όπου και ξεκίνησε την μουσική του δραστηριότητα. Από το Κάιρο τελικά θα καταφύγει στο Παρίσι, όπου θα ολοκληρώσει τις σπουδές του το 1948 και από εκεί θα ξεκινήσει μια διεθνή καριέρα που τον έφερε σε όλα τα μέρη του κόσμου εκτός από την Οκεανία. Τελικά θα επιστρέψει το 1965 μόνιμα στην Θεσσαλονίκη, όπου είχαν καταφύγει οι γονείς του ως πρόσφυγες και ουσιαστικά από το 1965 μέχρι το θάνατό του, δηλαδή ακριβώς τη μισή του τη ζωή, θα την περάσει στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Μολονότι στην οικογένειά του δεν μιλούσαν ελληνικά, όπως είπα η μητέρα του ήταν Ρουμανο-Ρωσίδα, ο πατέρας του είχε πολύ έντονη εθνική συνείδηση και την πέρασε στα παιδιά του. Μολονότι δεν ήξεραν ελληνικά, είχαν πάντοτε τη λαχτάρα να επισκεφτούν την Ελλάδα και να γνωρίσουν αυτή τη χώρα. Εδώ για παράδειγμα βλέπετε σε μια περίοδο που δεν μιλούσε καν ελληνικά, ο Αστρινίδης ασχολείται με την Μακεδονία. Είναι ένα από τα πρώτα του έργα. Εδώ βλέπετε εικόνες από την θητεία του στο μέτωπο της Λιβύης. Πέρασε 2 χρόνια και τραυματίστηκε και γι' αυτό έλαβε και το μετάλλιο εξαιρέτων πράξεων. Όταν επέστρεψε στο Κάιρο και όντας ήδη στρατιώτης, ξεκίνησε πάλι την ενασχόλησή του με το πιάνο αλλά και τη σύνθεση. Η πρώτη και μεγάλη καταξίωση ήρθε το Σεπτέμβριο του 1944, όταν έλαβε μέρος στον διαγωνισμό στο φεστιβάλ Eisteddfod στο Κάιρο εκείνη την περίοδο και κέρδισε πρώτο βραβείο και ως πιανίστας και ως συνθέτης της Κυπριακής Ραψοδίας. Όντας ακόμα στρατιώτης, έδωσε περίπου 80 συναυλίες για τα στρατεύματα των συμμάχων στη Μέση Ανατολή και άρχισε και την προσωπική του καλλιτεχνική δραστηριότητα στο Κάιρο. Ήδη από το 1945 βρίσκουμε πολλά τεκμήρια, κυρίως από το Κάιρο, που βέβαια ήταν η βάση του. Εδώ είμαστε το 1949, έχει ήδη τελειώσει τις σπουδές του στην Σκόλα Καντόρουμ στο Παρίσι και αρχίζει τις πρώτες του εμφανίσεις ως σολίστας.
Είχε την τύχη να αρχίσει περιοδίες ήδη από το 1948, αρχικά στην Νότιο Αμερική, και όταν διαβάζετε ότι έδωσε 2.500-3.000 συναυλίες στη διάρκεια της σταδιοδρομίας του, οι περισσότερες έλαβαν χώρα στη διάρκεια της δεκαετίας του 50. Όπως ο ίδιος έλεγε, μολονότι η έδρα του ήταν το Παρίσι, περνούσε σχεδόν ολόκληρο το χρόνο σε διάφορες περιοδίες, κυρίως στην Νότιο Αμερική, Νότιο και Κεντρική Αμερική και ιδιαίτερα στην Ασία. Εδώ έχουμε ένα από τα πρώτα φεστιβάλ αποκλειστικά με έργα του Αστρινίδη. Ήδη είναι το 1951. Πολλά από αυτά τα τεκμήρια βγαίνουν στην επιφάνεια, καθώς ψηφιοποιούνται όλο και περισσότερα αρχεία σε διάφορες χώρες του κόσμου. Έτσι, τα τελευταία χρόνια έχω βρει πάρα πολλά στο διαδίκτυο και σε διάφορες βάσεις δεδομένων. Εδώ, για παράδειγμα, νομίζω είναι από τον Παναμά. Εδώ βρίσκεται στο Hong Kong. Ο Μπερνάρντ Μισλέν ήταν ένας διάσημος Γάλλος βιολοντσελίστας και ένας από τους καλλιτέχνες με τους οποίους έκανε περιοδίες ο Αστρινίδης στη δεκαετία του 50. Εδώ έχουμε πάλι από Ανατολή. Αυτή η μορφή ο Τάσος Γιαννόπουλος ήταν ο περίφημος συνοδός πιάνου μεγάλων ερμηνευτών του βιολιού κλπ. Ήταν Αλεξανδρινός και είχε βοηθήσει πάρα πολύ τον Αστρινίδη στην αρχή της καριέρας του, γιατί τον γνώρισε με μεγάλους σολίστες, ανάμεσά τους και τον Jacques Thibaud. Εδώ βλέπετε έναν από τους κορυφαίους βιολονίστες του 20ου αιώνα, τον Henrik Schering, με τον οποίο συνεργάστηκε ο Αστρινίδης και ο οποίος τον βοήθησε να ολοκληρώσει την ελληνική ραψοδία, το έργο που εκδόθηκε τέλη δεκαετίας του 70 από το Υπουργείο Πολιτισμού. Και εδώ είναι η Βάσο Δεβετζή, η επίσης πολύ γνωστή πιανίστα, βασισμένη στο Παρίσι και επίσης γνωστή ως φίλη και διαχειρίστρια της παρακαταθήκης της Μαρίας Κάλλας. Εδώ βρισκόμαστε στην Ιαπωνία, 1960. Μιλάμε για μια εποχή που το να ταξιδεύει κανείς από χώρα σε χώρα δεν ήταν καθόλου εύκολο. Είναι η εποχή, τα πρώτα 10, η πρώτη δεκαετία μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και ιδιαίτερα στην Ιαπωνία, εκείνη την εποχή η Ιαπωνία ήταν μια πολύ κλειστή κοινωνία. Παρ' όλα αυτά, ο Αστρινίδης ήταν ένας από τους λίγους δυτικούς καλλιτέχνες που περιόδευσαν εκεί. Το 1949 έχουμε την έκδοση έργων για πιάνο του Αστρινίδη από τον οίκο Ricordi Americana. Πολλοί από εμάς γνώρισαν αυτά τα έργα μέσω αυτής της έκδοσης. Το 1959 είναι μια χρονιά που ο Αστρινίδης βρίσκει κάποια σταθερότητα επαγγελματική, με την έννοια ότι έχει έναν διορισμό για 3 χρόνια ως συνδιευθυντής και καθηγητής και επίσης αρχιμουσικός ενός συνόλου στην μακρινή Μαρτινίκα, που είναι μέρος των Γαλλικών Αντιλών. Αυτό διήρκησε για 3 χρόνια, αλλά βέβαια έμενε εκεί περίπου για μισό χρόνο, γιατί τον υπόλοιπο επέστρεφε στην Ευρώπη ή συνέχιζε τις περιοδίες του. Εδώ, για παράδειγμα, είναι η έναρξη της σχολής, 3 Νοεμβρίου του 1959, στο Fort de France στην Μαρτινίκα. Ο Αστρινίδης έρχεται στη Θεσσαλονίκη το 1952, δηλαδή είναι ήδη 31 χρονών και μιλάει ελάχιστα ελληνικά. Ο λόγος που ήρθε στην Ελλάδα ήταν κυρίως η παρουσία των γονέων του αρχικά στις Σέρρες και κατόπιν στη Θεσσαλονίκη και με αυτόν τον τρόπο κατάφερε και ο ίδιος να γνωρίσει την Ελλάδα. Στη διάρκεια της δεκαετίας του 50 έδωσε αρκετές συναυλίες στη Θεσσαλονίκη αλλά και στην Αθήνα. Εδώ έχουμε μία από τις ιστορικές συναυλίες για την Θεσσαλονίκη, πρώτη συναυλία της ΣΟΒΕ, Συμφωνικής Ορχήστρας Βορείου Ελλάδος, η οποία θα έπαιζε και κάποια από τα μεγάλα του έργα. Εδώ είμαστε το 1966. Το 1965 ο Αστρινίδης δέχεται τον διορισμό ως διευθυντής της Μικτής Χοροδίας και της Φιλαρμονικής του Δήμου Θεσσαλονίκης. Αυτή θα είναι η κύρια ο κύριος επαγγελματικός του χώρος από το 1965 μέχρι τη συνταξιοδότηση του 1986. Το μεγάλο πλεονέκτημα που του έδωσε η Θεσσαλονίκη μέσω αυτής της μόνιμης θέσης ήταν ότι μπορούσε να αφιερώσει μεγάλο
μέρος του χρόνου του στην σύνθεση συμφωνικών έργων, το κορυφαίο από τα οποία θεωρώ ότι είναι ο Άγιος Δημήτριος, 1962, αλλά και ο Κύριλλος και Μεθόδιος, 1966. Από τις αρχές της δεκαετίας του 70 αναπτύσσηκε δραστηριότητα στη Ρουμανία, η οποία ήταν υπό κομμουνιστικό καθεστώς, και τα επόμενα χρόνια επίσης θα παρουσιάσει κάποια από τα ορατόρια του. Εδώ βλέπετε κάποια από τα τεκμήρια. Εδώ ένα πρόγραμμα από τη Ρουμανία. Και εδώ είναι από την τελευταία μεγάλη εμφάνιση με το ορατόριο τα νεανικά χρόνια του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Πέθανε το 2010. Ο ίδιος πίστευε ότι θα τα κατάφερνε και θα περνούσε τα 90, αλλά δυστυχώς τα τελευταία χρόνια η κατάσταση της υγείας του χειροτέρευσε και τελικά εκδήμησε τον Δεκέμβριο του 2010. Όταν πέθανε ο συνθέτης, ο οποίος δεν είχε άμεσους κληρονόμους, δεν είχε οικογένεια, το μεγάλο στοίχημα ήταν η διάσωση του έργου του. Πάρα πολύ μας απασχόλησε αυτό, γιατί δεν θέλαμε να γίνει μια άλλη περίπτωση Έλληνα δημιουργού, του οποίου το έργο θα σκορπιζόταν εδώ και εκεί ή θα συναντούσε την αδιαφορία. Μετά από συζητήσεις αποφασίσαμε να δοθεί το μουσικό του αρχείο, δηλαδή τα χειρόγραφα και οτιδήποτε είχε σχέση με την δημιουργία του, στη Μεγάλη Μουσική Βιβλιοθήκη Ελλάδος, Λιλιάν Βουδούρη. Ήταν η καλύτερη επιλογή που είχαμε. Τόσο η Στεφανία Μεράκου, η Βάλια Βράκα μας βοήθησαν πάρα πολύ και πραγματικά μπορεί όποιος θέλει, είτε είναι ερμηνευτής, μουσικολόγος ή απλώς θρακιώτης ή Ελληνορουμάνος, μπορεί να επισκεφτεί τη βιβλιοθήκη του Μεγάρου και να εξετάσει χειρόγραφα ή άλλα τεκμήρια. Εδώ και χρόνια, μετά το θάνατό του, έχω δημιουργήσει μια διαδικτυακή πύλη στο Στάνφορντ, στον προσωπικό μου λογαριασμό. Ήταν νομίζω η πρώτη ιστοσελίδα που απευθυνόταν σε ένα διεθνές κοινό, είναι στα αγγλικά φυσικά, και τη χρησιμοποιώ για να παραπέμψω τον ενδιαφερόμενο στα όσα τεκμήρια βρίσκονται διαθέσιμα και άμεσα και δωρεάν προσβάσιμα στο διαδίκτυο. Επίσης, το 2012 κυκλοφόρησα μέρος της διπλωματικής μου εργασίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Ήταν το πρώτο μέρος η βιογραφία και ο κατάλογος έργων. Επίσης, στον ίδιο λογαριασμό στο Στάνφορντ έχω αναρτήσει κάποια από τα τεκμήρια από τα πρώτα χρόνια της ζωής του. Ο αριθμός των τεκμηρίων είναι πολύ μεγάλος και ακόμη δεν τον έχω ολοκληρώσει. Επίσης έχουμε φωτογραφίες, κυρίως από την πρώιμη ζωή του. Πιο σημαντικό από όλα είναι η δημιουργία ενός καναλιού ειδικού στο YouTube, όπου έχω μαζέψει όλο το υπάρχον υλικό, τόσο ηχογραφήσεις όσο και βιντεοσκοπήσεις. Θα βρείτε εκεί και συνδέσεις στα υπάρχοντα ντοκιμαντέρ. Αλλά το βασικό είναι ότι το κανάλι Αστρενίδης στο YouTube έχει πάνω από 250 βίντεο με σχεδόν όλα τα μεγάλα του έργα σε διάφορες εκτελέσεις και ερμηνείες, καθώς επίσης και αποσπάσματα από συνεντεύξεις του. Οπότε ακόμα και αν δεν τον έχει γνωρίσει κάποιος προσωπικά, μπορεί να τον ακούσει, μπορεί να τον δει και να εκτιμήσει το χαρακτήρα του. Επίσης, πάμε στο θέμα της προσβασιμότητας των χειρογράφων του. Επειδή την εποχή μετά το θάνατό του ακόμα ταξινομούσαμε και τακτοποιούσαμε το αρχείο του για να σταλεί κάτω στην Αθήνα, αποφασίσαμε ότι ο καλύτερος τρόπος για να κάνουμε διαθέσιμα αυτά τα χειρόγραφα ήταν να βρούμε κάποιο online bookshop και να τα ανεβάσουμε εκεί. Αυτό που έκανα ήταν να πάρω όσα χειρόγραφα είχα ψηφιοποιήσει και να τα καθαρίσω όσο ήταν δυνατόν με διάφορα λογισμικά και να τα ανεβάσω σε μια πλατφόρμα. Αυτό όμως που μπόρεσα να κάνω αργότερα και έχει γίνει πιο εντατικό αυτό το χρόνο, ήταν να στοιχειοθετήσω εγώ προσωπικά κάποια από αυτά τα έργα. Το 2018 στοιχειοθέτησα ολόκληρη τη Συμφωνία 1821, ώστε να είναι έτοιμη και να μπορεί να διατεθεί σε διάφορα σύνολα, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Και φέτος ασχολήθηκα με
αρκετά κομμάτια για χοροδία και πιάνο, αρχίζοντας από τον εθνικό ύμνο στη διασκευή Αστρινίδη, διάφορα αποσπάσματα από τα ορατόρια ή η διασκευή του Μακεδονία Εξακουστή, ώστε τουλάχιστον τα χοροδιακά σύνολα της χώρας να μπορούν να εκτελέσουν τα έργα από καλής ποιότητας παρτιτούρες. Όλα αυτά είναι στο academia.edu και είναι δωρεάν προσβάσιμα. Από τη στιγμή που ανοίξετε λογαριασμό, ο οποίος είναι δωρεάν, μπορείτε να κατεβάσετε τους σχετικούς φακέλους. Και επειδή ήδη έχω ερωτηθεί πολλές φορές τι δράσεις θα μπορούσαν να γίνουν για φέτος, για τα 100 χρόνια, έχω κάποιες προτάσεις οι οποίες νομίζω ότι θα μπορούσαν να προωθηθούν από διάφορους φορείς. Ένα είναι οπωσδήποτε η ένταξη Συμφωνίας 1821 στις εκδηλώσεις για τη 200η επέτειο από την Επανάσταση. Επίσης, ειδικά για τον χώρο της Θεσσαλονίκης και της Μακεδονίας, η ενσωμάτωση των νεανικών χρόνων του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην προβολή της ιστορίας της Μακεδονίας. Ειδικά για τη Θεσσαλονίκη, η ανάδειξη του Αγίου Δημητρίου ως μουσικού εμβλήματος της πόλης. Κάτι που θα μπορούσε να συμβεί, αλλά μέσα από κάποια διακρατικά πρωτόκολλα, θα ήταν κάποιο πολυεθνικό φεστιβάλ που θα περιλάμβανε συντελεστές από όλες αυτές τις χώρες, τις οποίες έζησε ο Αστρινίδης, από τη Ρουμανία, Ουκρανία, μέχρι Ισραήλ, Κύπρος, Αίγυπτος. Και φυσικά ένταξη έργων του Αστρινίδη σε προγράμματα υπουργείων. Άφησε για το τέλος κάποια τεκμήρια από ηχογραφήσεις του ίδιου του Αστρινίδη. Ένα μεγάλο ζητούμενο είναι να μπορέσουμε να εντοπίσουμε ίσως δεκάδες ηχογραφήσεις που έκανε σε ραδιοφωνικούς σταθμούς διαφόρων πόλεων του εξωτερικού. Αυτό είναι από τα εγγένεια των FM στη Γαλλία και βλέπετε ότι ένα από τα έργα τα οποία εκτελέστηκε ήταν μια ηχογράφηση του Le Château de Solitude. Δεν έχουμε εντοπίσει ακόμα αυτή την ηχογράφηση και είναι από τα πράγματα που πραγματικά θα ήθελα να δω να γίνονται στο άμεσο μέλλον. Εδώ έχουμε ένα ευχαριστήρια επιστολή για μια ηχογράφηση που έκανε στον Παναμά από το 1957. Εδώ έχουμε ένα συμβόλαιο από τη RAI στην Ιταλία. Έχουμε τις ημερομηνίες, θα πρέπει κάποιος να ψάξει στα αρχεία τους και να δει αν υπάρχουν αυτές οι ηχογραφήσεις. Εδώ έχουμε ηχογράφηση που μεταδόθηκε στον ραδιοφωνικό σταθμό του Hong Kong. Εδώ έχουμε μια αναμετάδοση από την Ελλάδα στο γαλλικό ραδιόφωνο και δεν ξέρω αν μπορούμε να εντοπίσουμε τέτοιου είδους τεκμήρια, είτε στο αρχείο της ΕΡΤ είτε στη Γαλλία. Δυστυχώς ο ίδιος, όσο έκανε τις μεγάλες του περιοδίες, αν και είχε προτάσεις για δισκογραφική παρουσία, δεν είχε τον χρόνο να καθίσει κάπου και σε ένα στούντιο και να ηχογραφήσει ολόκληρα προγράμματα. Έτσι, η πρώτη επίσημη δισκογραφική παρουσία του Αστρινίδη είναι αυτά τα δύο LP, τα οποία ήταν παραγωγή του Μακεδονικού Οδείου Θεσσαλονίκης, με βούλγαρους συντελεστές, αλλά και τον ίδιο τον Αστρινίδη στο έργο για 4 χέρια. Και αυτό η ηχογράφηση έγινε στη Σόφια. Αυτά είναι περίπου τέλη δεκαετίας του 80, αρχές του 90. Δυστυχώς ήταν εκπαιδευτικά LP και δεν διατέθηκαν στο εμπόριο. Άρα έχουμε ένα ζήτημα εδώ πέρα για το αν μπορούμε να βρούμε τις μήτρες και να έχουμε κάποια καλύτερη αναπαραγωγή στον ήχο. Αυτό ακολουθήθηκε από 2 CD με εκτελέσεις αποσπασμάτων του Αγίου Δημητρίου και τα νεανικά χρόνια του Μεγάλου Αλεξάνδρου, τα οποία επίσης κυκλοφόρησαν δωρεάν, διατέθηκαν σε ιδρύματα, αλλά δεν κυκλοφόρησαν στο εμπόριο και είναι πολύ δύσκολο να τα βρει κανείς. Ευτυχώς τα έχω ψηφιοποιήσει όλα αυτά και βρίσκονται στο κανάλι του Αστρινίδη στο YouTube. Το τελευταίο ήταν μια επιλογή από ζωντανές ηχογραφήσεις, όπου παρουσιάζεται ο Αστρινίδης φυσικά ως συνθέτης, αλλά και πιανίστας και διευθυντής ορχήστρας. Και τελικά φτάνουμε το 2010, όπου η Ερατό κυκλοφορεί και το Subway κυκλοφορούν αυτό το αφιερωματικό CD. Σε σχέση με τις προηγούμενες ηχογραφήσεις, είναι πιο ενδιαφέρον στην επιλογή του προγράμματος. Ενώ στα προηγούμενα έχουμε τα 2 LP, έχουν κυρίως έργα από τη μέση συνθετική περίοδο του συνθέτη. Το άλμπουμ που έβγαλε η Ερατό, έχουμε μια
καλύτερη ισορροπία ανάμεσα στα παλιά τα έργα, αρχίζοντας με το Βαλκανικό Καπρίτσιο, που ουσιαστικά είναι έργο της εποχής που ήταν ακόμα στη Ρουμανία, δηλαδή εφηβική σύνθεση, την οποία αργότερα επεξεργάστηκε. Και φτάνουμε μέχρι τα πιο νεότερα έργα, τα τραγούδια, αλλά και το κομμάτι κοντσέρτου για σαξόφωνο. Όλοι μας λίγος πολύ έχουμε την εμπειρία να μας ρωτάει κάποιος, υπάρχουν έργα του Αστρινίδη, έχω ακούσει το τάδε έργο, αλλά δεν μπορώ να βρω την παρτιτούρα κλπ. Νομίζω ότι 10 χρόνια μετά το θάνατο του μαέστρου βρισκόμαστε σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, με την έννοια ότι το στίχημα της διάσωσης έχει ολοκληρωθεί και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Και από εδώ και πέρα απομένει να συμβάλλουμε όλοι στην περαιτέρω διάδοση του έργου του